Κυρίες και κύριοι, το Ανατολικό Μαρούσι καλωσορίζει το Δήμαρχο της πόλης Γιώργο Πατούλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καλή δύναμη, καλές νίκες με ένα μεγάλο έργο στο Ανατολικό Μαρούσι. Το κλειστό της Κοκκινιάς χτίστηκε, αγαπητοί συμπολίτες, με 0 ευρώ για τους δημότες. Η πράσινη διαδρομή είναι χώρος πολιτισμού, άθλησης, υγείας και ψυχαγωγίας. Και στο Ανατολικό Μαρούσι της δικής σας δημοτικής αρχής, το στέκι νέων, 2 νέες πεζογέφυρες και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να περπατήσουν και τελικά πλούτησαν κάποιοι μέσα από τους Ολυμπιακούς νόμους. Εντάχθηκε στο σχέδιο πόλης. Επιπλέον, δεν είναι τι κάναμε μόνο. Μαρούσι λέγεται η πόλη, η δικιά σας πόλη που έκανε αυτό το εγχείρημα σε όλη την Ελλάδα. Και το Ταμείο Αλληλεγγύης στοιχίζει στο μαρουσιώτικο λαό 0 ευρώ. Του χρόνου θα έχουμε και νέα μείωση στα δημοτικά μας τέλη. Αυτή είναι η απάντηση, εάν θέλετε, στην κρίση που περνάνε οι δημότες μας. Είμαστε στο μέλλον, είμαστε στη διαφάνεια, είμαστε εκεί που αξίζει το Μαρούσι. Ότι ξεκίνησε ήδη η διαβούλευση του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδιασμού. Θα τα κάνουμε στην επόμενη διοικητική μας περίοδο. Αυτή είναι η δική μας υπόσχεση. Νέο γήπεδο στο κτήμα Καρέλα με 0 ευρώ για το μαρουσιώτικο λαό. Με τσαμπουκά και δύναμη στο Δήμο Αμαρουσίου. Στο Δήμο Αμαρουσίου 14 στρέμματα. Αυτή είναι η απάντηση στην ευαισθησία που λείπει σε αρκετούς. Αυτή είναι η ενότητα των πολεοδομικών διαδικασιών του Δήμου μας. Αυτή είναι η απάντηση στην κρίση. Αυτή είναι η απάντηση δική μας. Το μέλλον στο Μαρούσι είναι εντελώς διαφορετικό. Το μέλλον είναι εκείνο που μας έδωσε τη δύναμη, η αγάπη για την πόλη, η αγάπη για τα παιδιά μας, η αγάπη για το μέλλον. Ευχαριστώ πολύ την αγάπη μου. Σας ευχαριστώ.